ο οποίος έχει ως επάγγελμα να διδάσκει άλλους, κυρίως τους πρώτες, απαραίτητες γνώσεις. Αυτός που διδάσκει και προκαλεί αλλαγές και εκείνος που έχει εκπαιδεύσει ή εισαγάγει κάποιον στη μέθοδο επιστήμης ή τέχνης. Μέχρι τώρα γνώρισα αρκετούς τύπους δασκάλων και δεν τους περιγράφω γιατί σίγουρα έχω δώσει μέσα από όσα διαβάσετε αρκετές τους εικόνες. Δεν γνώρισα βέβαια άλλους τόσους που βασικά κατατάσσονται στις παρακάτω κατηγορίες, αλλά θα τους βρείτε σήμερα στη σχολεία. Το μάθημα είμαι εγώ, ο τύπος που μπαίνει στην τάξη, αρχίζει να εξηγεί στους μαθητές πού πέρασε το απόγευμά του, ποιο βιβλίο διάβασε τελευταία, ποιο έργο είδε στον κινηματογράφο, ποια τηλεοπτική σειρά παρακολουθεί, πότε τσακώθηκε με τη γυναίκα του, πόσα παιδιά έχει και πόσα έξυπνα είναι. Ο αγράμματος δεν ξέρει που πάνε τα 4 και οι μαθητές απορούν πώς καταφέρνει κανείς να παίρνει πτυχίο ενώ κάνει λάθη στην προπαίδεια. Ο γόης, η τάξη είναι η πασερέλα για να δείξουμε το καινούργιο μας λακκός. Μαχαιζόμαστε με το στάρ της μόδας. Ο επιστήμης, οι μαθητές έχουν τα χάλια τους. Αχ, αυτός ο περσινός μαθηματικός δεν θα έμαθε τίποτε. Ο επιστήμον γνωρίζει απ' έξω 200 ασκήσεις, αλλά δεν γνωρίζει μαθηματικά. Κύριος στόχος του, η αλληλεία ιδιαίτερων μαθημάτων από τους μαθητές της τάξης. Δίνει στους μαθητές μεγάλο όγκο εργασιών για το σπίτι. Πρόσχημα, οι μαθητές πρέπει να διαβάζουν. Αν ήταν στο χέρι του, θα τα έκλεινε όλα, γιατί είναι πιο σοβαρή αντίζηλή του. Ο ιδεολόγος, η εκπαίδευση είναι και πέταμα. Στο σχολείο δεν γίνεται δουλειά. Το σύστημα εκμεταλλεύεται μαθητές και δασκάλους. Ο καλλιτέχνης, το σχολείο πρέπει να είναι χώρος ανάπτυξης των ενδιαφέροντων του μαθητή. Τα μαθηματικά καταστρέφουν τη φαντασία. Αν διαθέτουμε καλύτερα τις διδακτικές μας ώρες για πρόβηση θεατρικής παράστασης που θα ανεβάσει η τάξη στο τέλος της χρονιάς. Ο αντιεξουσιαστής, αλλιώς θέλω να γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Δεν μας αρέσει καμία εξουσία εκτός από τη δική μας την ώρα της βαθμολογίας. Ο ήρωνας, βλάκας είσαι παιδί μου, καλά δεν σου κόβει καθόλου. Ο ρατσιστής, καλά παιδί μου Αλβανός. Ο καινούργιος, φαίνεται από μακριά, το χέρι του τρέμει σαν πιάνει την κοιμωλία. Στα διαλύματα τρυπώνει βιαστικά στο γραφείο, μπερδεύει τα λόγια του. Πιστεύει ότι οι μεγαλύτεροι εχθροί του είναι γονείς των μαθητών. Ο τρομοκράτης, αύριο να μην τολμήσει να ευχαριστήσει την τάξη αν δεν έρθει με τον πατέρα σου. Το θύμα, πάλι δεν διαβάσατε σήμερα. Γιατί με στεναχωρείτε, πόσες φορές θα τον πω ρε Δημητράκη. Γράφει παιδί μου τις ασκήσεις σου, σε παρακαλώ. Για να πραγματοποιηθεί το μάθημα, τα απαραίτητα στοιχεία είναι 2. Ο δάσκαλος και ο μαθητής. Όλα τα άλλα απλώς βοηθούν και διευκολύνουν. Να θυμάται πάντα ότι ο καλός ομιλητής είναι πρώτα καλός ακροατής. Αν θέλει να το σέβονται οι μαθητές του, τότε πρέπει να το σέβεται και εκείνο. Στο τέλος, νομίζω ότι ο δάσκαλος κάθε στιγμή πρέπει να νιώθει σαν τον ακροβάτη που περπατάει πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή, αλλά ξέρει πως αν πέσει θα καταλήξει σε ένα λάκκο με λετάρια. Αν γλιτώσει από το πέσιμο, δεν θα γλιτώσει από τα θηρία. Και λέω ο Γνωσιόπουλος,